Γεια σας, είμαι ο Μάριος Καράμπαλης από το File Photography Studio και σε αυτό το tutorial θα σας δείξω ένα εύκολο τρόπο να κάνετε retouch σε ένα πρόσωπο ενός μοντέλου. Ουσιαστικά θα κάνουμε ένα απλό beauty retouch. Έχω έτοιμη μία φωτογραφία στο desktop μου. Θα ανοίξω το Photoshop. Λοιπόν, όπως βλέπετε, το συγκεκριμένο μοντέλο έχει κάποια σημάδια στο πρόσωπο, τα οποία θέλουμε να τα διορθώσουμε και να εξομαλύνουμε και λίγο την υφή του δέρματος. Θα σας δείξω τώρα τους βασικούς τρόπους που κάνουμε retouch στο πρόσωπο. Αρχικά δημιουργούμε ένα νέο layer και παίρνουμε το Healing Tool, πατώντας στο J, είναι αυτό εδώ το εργαλείο, και έχοντας επιλεγμένο το πάνω εδώ στα εργαλεία το All Layer, έτσι ώστε να μπορέσουμε, χρησιμοποιώντας ένα αδιανό layer, να κάνουμε retouch στο πρόσωπο. Αυτό μας δίνει μεγάλη ευκολία, γιατί οποιοδήποτε λάθος κάνουμε, αν δουλεύαμε κατευθείαν στο background, δεν θα μπορούσαμε να το διορθώσουμε εύκολα, γιατί μπορεί να είχαμε κάνει πάρα πολλές κινήσεις και το history να μην έφτανε, έτσι ώστε να διορθώσουμε μια συγκεκριμένη λάθος κίνηση. Μας δίνει γενικότερα πολύ μεγάλη ελευθερία και ασφάλεια να δουλεύουμε σε ένα αδιανό layer. Έχοντας πάντα όμως επιλεγμένο στο εργαλείο το All Layers, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δουλέψουμε σε αυτό το layer. Θα πάμε σε ένα zoom γύρω στο 200% για να βλέπουμε καλύτερα τα σημάδια και θα αρχίσουμε με το Healing Brush να διορθώνουμε ουσιαστικά τις ατέλειες που υπάρχουν στο πρόσωπο. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο που κάνω συνήθως σε όλα τα retouch, τα beauty retouch, να διορθώνουμε τις μικρές ατέλειες. Τώρα σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε βασικούς τρόπους, γιατί ένα beauty retouch μπορεί να έχει πάρα πολλά επίπεδα, αλλά χρησιμοποιώντας αυτούς τους βασικούς τρόπους που θα σας δείξω, μπορείτε να έχετε ένα πολύ καλό αξιοπρεπές αποτέλεσμα επεξεργασίας φωτογραφίας προσώπου. Συνεχίζω το Healing Brush. Σε όποια σημεία πιστεύω ότι χρειάζεται μεγαλώνω το size του brush, το μέγεθος του, και σε άλλα σημεία που δεν χρειάζεται τόσο πολύ μπορώ να το μικραίνω ανάλογα με το μέγεθος συνήθως της ατέλειας στο πρόσωπο. Θα συνεχίσουμε να διορθώνουμε τα σημάδια σε όλη την περιοχή του προσώπου. Έως ότου είμαστε ικανοποιημένοι από το αποτέλεσμα και δεν βλέπουμε κάποιο ενοχλητικό σημάδι στην επιφάνεια του προσώπου. Όπως βλέπετε, συνεχίζω το ρετουσάρισμα των ατελειών σε όλα τα σημεία που υπάρχει δέρμα και όχι μόνο στο πρόσωπο, για να υπάρχει μια ομοιομορφία. Είναι λάθος να κάνουμε μόνο το πρόσωπο και να μην συνεχίζουμε το ίδιο στυλ ρετουσαρίσματος σε όλο το πρόσωπο, σε όλο την περιοχή του δέρματος. Ωραία, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο πιστεύω που
Έχουμε διορθώσει τις περισσότερες ατέλειες του δέρματος. Πολύ ωραία. Τώρα ένα άλλο πλεονέκτημα το ότι δουλεύαμε πάνω σε layer είναι ότι μπορούμε να δούμε όλη την επεξεργασία που κάναμε ενεργοποιώντας και απενεργοποιώντας το layer. Κοιτάξτε τι έχουμε σβήσει σε όλη την επιφάνεια του δέρματος. Ωραία. Το επόμενο στάδιο θα δημιουργήσουμε ένα layer δεύτερο πάλι και θα διορθώσουμε με τον ίδιο τρόπο με το healing brush τις γραμμές κατά τα μάτια που συνήθως είναι λίγο πιο σκούρες. Θα προσπαθήσουμε να τις σβήσουμε με τον ίδιο τρόπο με το healing brush. Πάλι δουλεύουμε σε αδιανό layer, πάλι με το ίδιο mod. Τσεκαρισμένο δηλαδή στο εργαλείο το All Layers. Και έτσι δεν χαλάμε το background μας, την αρχική μας φωτογραφία. Αυτές οι γραμμούλες είναι λίγο πιο δύσκολες. Ίσως θα χρειαστείτε να τις δουλέψετε λίγο πιο πολύ, να κάνετε μια προπόνηση. Σβήνονται πιο δύσκολα από ότι ένα απλό σημαδάκι από μπιμπίκι, ας πούμε, στο δέρμα. Θέλουν μια εξοικείωση έτσι ώστε το αποτέλεσμα να φαίνεται φυσικό και να δημιουργείται ένα blend στο δέρμα κάτω από τα μάτια. Λοιπόν, βλέπετε πάλι το before και το after. Τώρα εμένα μου φαίνονται λίγο σκούρα, οπότε μπορούμε να επεμβούμε κατεύθυν μόνο στο layer, όπως βλέπετε, και να κάνουμε οτιδήποτε θέλουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα ανεβάσω λίγο τη φωτεινότητα ελάχιστα, έτσι ώστε να φαίνεται, βλέπετε, το before και το after με το undo, να φαίνεται λίγο πιο φυσικό το αποτέλεσμα. Τώρα, ας πούμε, βλέπω μια τέλεια, μπορώ να διορθώσω εδώ πέρα για να έχουμε ακόμα καλύτερο blend. Φανταστείτε τώρα αυτό να το κάνατε στο background layer, δεν μπορούσατε να ξανακάνετε κάτι για να το διορθώσετε. Βλέπουμε λοιπόν ότι το before και το after έχουμε κάνει μια πολύ καλή αλλαγή, μεγάλη βελτίωση. Μπορούμε αυτά τα δύο layer πατώντας το command ε να τα κάνουμε ένα ή control ε στα PC και να δούμε όλη την επεξεργασία που κάναμε το heal brush. Τώρα μπορούμε να κάνουμε ένα ακόμα νέο layer και να δουλέψουμε λίγο καλύτερα το εσωτερικό του ματιού, πάλι με το healing brush. Μπορούμε να σβήσουμε λίγο αυτές τις κλασικές φλεβίτσες που έχουν όλα τα μάτια φυσιολογικά. Τώρα σε αυτή τη φωτογραφία δεν φαίνονται τόσο έντονα γιατί δεν είναι εστιασμένο τόσο πολύ στο μάτι. Είναι μικρή διαφορά, αλλά καλό είναι να το κάνετε και αυτό. Μετά μπορείτε να κάνετε flatten την εικόνα αφού έχετε κάνει αυτή την αλλαγή. Να δούμε και το before after συνολικά. Ήταν έτσι, την κάναμε έτσι. Και για να δώσετε μία απαλότερη υφή σε όλη την επιφάνεια του δέρματος,
Υπάρχει ένα ωραίο και εύκολο κολπάκι. Μπορείτε να πάτε στα channels, να χρησιμοποιήσετε το red channel που συνήθως είναι πιο ανοιχτόχρωμο και έντονο, να κάνετε ένα select all, command α ή control α, ένα copy, command c ή control c, ανάλογα αν έχετε PC, να κάνετε copy ουσιαστικά το περιεχόμενο του red channel και πηγαίνοντας πίσω στα layer να φτιάξετε ένα layer νέο και να κάνετε paste το περιεχόμενο του red channel. Όπως βλέπετε έχω φτιάξει το νέο layer και μέσα έχει το περιεχόμενο του red channel. Χρησιμοποιώντας το mod αντί για normal luminosity, βλέπετε ότι μας κάνει ένα ωραίο εφέ, πολύ έντονο βέβαια σε αυτή τη φωτογραφία, αλλά μας κάνει ένα ωραίο εφέ εξομάλυνση της επιφάνειας του δέρματος. Αν ρίξουμε την opacity γύρω στο 30 για να είναι πιο φυσιολογικό, βλέπετε εδώ στο 100% ότι δημιουργεί μια ωραία εξομάλυνση που μπορούμε να την κάνουμε ακόμα πιο ομαλή κάνοντας ένα filter blur και μετά ένα filter, ένα blur more, ή μπορείτε να κάνετε ένα Gaussian blur 1% ας πούμε, για να γίνει αυτό το εφέ μας ακόμα πιο απαλό το δέρμα. Μας κάνει ακόμα πιο απαλό το δέρμα. Τώρα βέβαια βλέπετε ότι χρησιμοποιώντας αυτό το εφέ αλλοιώνει και την υπόλοιπη φωτογραφία. Αλλά το πλεονέκτημα μας είναι ότι δουλεύουμε σε layer, οπότε μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα layer mask αμέσως και με ένα soft brush να πάμε και να σβήσουμε το εφέ μας όπου δεν το θέλουμε, π.χ. στα μαλλιά, δεν θέλουμε να μας τα κάνει πιο ανοιχτόχρωμα. Βλέπετε ότι το σβήνουμε, ή σε περιοχές του προσώπου που δεν το θέλουμε, όπως είναι τα φρύδια που θέλουμε να κρατήσουν αυτό το contrast. Πάντα χρησιμοποιείτε brush με πάρα πολύ μικρό hardness, 2-3%. Το φέρουμε και εδώ λίγο στη μύτη, στα μάτια. Στα χείλια ας πούμε δεν το θέλουμε. Και όπου αλλού στην υπόλοιπη φωτογραφία δεν το θέλουμε τόσο πολύ, το σβήνουμε. Και βλέπετε ότι κάνουμε μετά apply το layer mask και βλέπετε ότι αμέσως έχουμε ένα βελτιωμένο εφέ στο δέρμα. Ας πούμε τώρα μπορούμε να διορθώσουμε πάλι με ένα layer mask μια ατελείουλα που είδα εδώ. Φαίνεται λίγο πιο φυσικό. Πάλι κάνουμε apply το layer mask και οποτεδήποτε μπορούμε να αυξήσουμε, έτσι, ή να ελαττώσουμε το εφέ σε όποιο επίπεδο θέλουμε. Ας πούμε εγώ το έχω βάλει στο 30%, το βάλω στο 25% τώρα, πιστεύω ότι 26% ότι είναι πιο normal και βλέπετε ένα ωραίο εφέ εξομάλυνσης που γίνεται. Αυτά είναι τα βασικά εργαλεία που χρησιμοποιείτε για να κάνετε ένα βασικό ρετουσάρισμα προσώπου. Μπορούμε να κάνουμε flatten και να δούμε τη διαφορά που είχε η εικόνα μας πριν το ρετουσάρισμα και μετά το ρετουσάρισμα. Μεγάλη διαφορά, αξιοπρεπές αποτέλεσμα μόνο με 2-3 επίπεδα.